Γεια σας παιδιά, VGTroller εδώ και σήμερα συγγνώμη που δεν κάναμε βίντεο αυτές τις μέρες γιατί σας ετοιμάζαμε ένα βίντεο surprise και κάναμε σχεδόν όλη αυτή την εβδομάδα, προσπαθούσαμε να κάνουμε όσο μπορούμε καλύτερο mine, προσπαθούσαμε να φτιάξουμε ένα από τα καλύτερα σπίτια, να φτιάξουμε μια μικρή πολιτεία, αλλά δεν προλάβαμε γιατί δεν κρατιόμασταν να σας το δείξουμε. Πάμε. Πρώτη ξενάγηση. Μπορείτε να μας θεωρήσετε ότι είμαστε OP, αλλά για να βλέπετε εδώ κάτω είμαστε survival. Λοιπόν, μας πήρε πάρα πολύ χρόνο για να πάρουμε τόσα bookmark και το enchantment table. Το σπίτι θα σας το δείξουμε στο τέλος. Εδώ είναι τραμπολίνο. Άκουσα villager. Είναι villager. Πρέπει να το σκοτώσω. Happy Troll Day! Θα το σκοτώσω. Πώς θα βγω τώρα? Τι γίνεται εδώ μέσα? Είναι underground το villager. Παιδιά, πού είναι Δεν ξέρω. Πού είσαι καταραμένε? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Σκάσε. Όπως βλέπετε παιδιά μου σπάνε τα νεύρα είχε τον villager. Σκάσε. Έτσι και έχει μπει μες στο σπίτι μου. Στον πανόρφο κοίταξες. Θα σε σκοτώσω. Πάνω είσαι. Τώρα θα δεις Η κατάρα του villager. Γεια σας παιδιά. Παιδιά συγγνώμη που είσαι? Πού είσαι? Με τρολάρετε. Villager troller. Αχ, σώπασε. Τι ωραία. Αν τον βρω το... Έτσι κι είναι πάνω. Με τρολάρουνε ρε παιδιά, τι γίνεται? Γάμο το villager. Villager, αν σε βρω. Villager, Σε κοροϊδεύει. αν σε βρω θα σου βάλω. Villager, αν σε βρω θα σου βάλω αυτό το diamond. Θα σου βάλω αυτό το diamond sword εκεί που δεν μπορεί να δει ο ήλιος. Ηρεμία, μη βρίζουμε, έχουμε βίντεο. Λοιπόν παιδιά, θα σας δείξω το σπίτι. Σκάσε. Λοιπόν, θα σε μπει τώρα. Δεν μπορώ να... Είσαι τρολάρι. Villager, αν σε βρω, την έχεις βαμμένη. Δεν ξέρω να είναι καμιά κατάρα του γύρω Brian. Κοίταξες πίσω από τα τσες καταρχάς. Πλάκα κάνω. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε αυτό ήταν το σπίτι. Αυτό είναι το σπίτι. Αν ξαναμιλήσω villager, αν ξαναμιλήσει άλλη μια φορά ο villager, θα πάρω το short και θα του το βάλω εκεί που δεν περνάει ο ήλιος. Τώρα θα δει. Άμα τον βρεις Τώρα ποτέ. θα δει. Πεθάνε. Έτσι και είναι στο enchantment room. Κατάρα. Φοβάμαι τα χειρότερα. Που είσαι μες στο έδαφος. Σκάψε όλο το έδαφος αν το πας έτσι.
Ακολούθα τη φωνή του. Γιατί δεν παίρνεις Diamond Shovel, έχεις 100. Καλά, εντάξει, που λέει ο λόγος. Παιδιά, νομίζω... Ακούσα TNT. Θα με ανατινάξει! Τι γίνεται! Ο Herobrine. Όσο πιο κοντά τον ακούς κάποιο από κάτω, εντάξει. Έχεις πολύ χαμηλό health. Όπου άμα τον ακούς από κάτω σου κάψε. Όχι από το να μην είναι τόσο βαθιά. Παιδιά, πιστεύω ότι αυτό το βίντεο... Πιστεύω ότι αυτό το βίντεο θα είναι πιο σπαστικό από τη συζήτηση του Αντώνη με τον... από τη συζήτηση του Αντώνη με του Πάρη Παπάρη. Γιατί μπορεί... δεν είναι μέσα στο sound, ξέρεις. Δεν με νοιάζει! Πάρε ένα σόβελ και κάτω όλα λίμπα, αγόρι μου. Έχεις δίκιο, Ντάντε. Αν δεν κλείσεις το στόμα του. Μην ανησυχείς, όταν δεν το βρεις θα είναι πολύ ικανοποιητικό. Δεν θα ξέρεις τι θα πάθουμε όλοι στο βρω. Θα του βάλω το σώμα. Πες τώρα να σε κοροϊδεύει στη γλώσσα των villagers και να σε λέει νουμπά. Τον ακούω. Παιδιά, ξέρετε με τι ίδρο μπορούσα να τα μαζέψω. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει ούτε μια φορά και ούτε θέλω. Αλλά αυτό είναι ειδική περίσταση. Έρχομαι για σένα, νέγκρ. Μετά θα ψοφήσεις τώρα, θα δεις. Παλιά πούστα. Έτσι γίνει κανένα χαμό. Στο dirt ψάξε. Παιδιά, συγγνώμη για το πολύ lag. Villager. Σου απάντησε. Θα σε σπάσω στα δύο. Αποκλείεται να είναι στο sand γιατί θα τον έχει πλακώσει. Τι γίνεται! Σκάψε πιο βαθιά στο dirt. Ναι, από εδώ τον ακούς ή από δίπλα. Δεν ξέρω. Και σε απασχόλησε τόσο ώστε να σου τελειώσει όλη η μπάρα φαγητού. Νομίζω ακούγεται από εκεί. Σκάψε, αγόρι μου, σκάψε. Σκοντά. Villager. Πουλάκι μου, τι σου κάνει ο Villager. Νέκος! Πάλι παπάρα. Έλα πίσω. Τρέχει. Σε κάνω να κουραστείς μέχρι να χάσω όλη σου την μπάρα. Το ξέρεις ότι μπορεί να ανοίγει πόρτες έτσι. Παίζει να είναι μες στο σπίτι σου τώρα και να ανοίγει τις πόρτες και να σου κλέβει τα items. Πήγαινε μες στο σπίτι σου, βρε, ξέρουν να ανοίγουν πόρτες. Με βάρεσε. Να τους. Θα πεθάνεις από πείνα. Ναι! Το ξέρεις ότι τώρα... Ναι!